Θεωρείτε ότι ακούει σας ο κόσμος στο ράδιο? Ναι, ρε. Να σου πω. Actually, ναι. Και ήμουν και εγώ πολλά impressed. Ένα άλλον audience όμως. Ναι, Πρόσεξε. ούτε εγώ το περίμενα τούτο. Το κάθε μέσον έχει και το audience του που μπορεί κοινός που σε ακούει στο ράδιο να σε ξέρει και από τα social ή να σε θωρεί και λίγο στην τηλεόραση, αλλά έχει loyal listeners στο ραδιόφωνο, ναι. Αλλά να σας πω από όσο κατάλαβα τα πράγματα, δηλαδή, μια εκπομπή σε μια regular μεσημεριανή εκπομπή. Για την Κύπρο μιλούμε. Ξέρετε πόσα views πιάνει περίπου? Όχι, ναι. Ξέρουμε να κάνουμε share κάποια ποσοστά. 10.000 περίπου. Ναι, κάμω τσάμε. Άρα, ένα αστείο το πράγμα. Εσείς στα βίντεο σας ξέρετε πόσες χιλιάδες πιάνει. Μα τούτο, γι' αυτό μας εβάλλουν εμάς και θέλουν μας προς τα ποτσί. Για να φέρει στον κόσμο... Ας πούμε τα νέα, ας πούμε, που πιάνουν τη νύχτα, ξέρω, πιάνουν 30.000, 40.000 views, ας πούμε. Το κάθε κανάλι, ας πούμε. Ας πούμε, το podcast... Τι είναι αριθμοί που ξέρεις εσύ ότι it's a fact. Το podcast κάνει 60-70.000 on average. Δηλαδή, περάσαμε πάρα πολλά... Ναι, δηλαδή έγινα δευτερεύον και το πρωτεύον... Να σου πω όμως γιατί πιστεύω... Αλλά πέτε μου, επειδή κάνουμε και αθηκό ενδιαφέρον... Εγώ πιστεύω όμως έγινας δευτερεύον, ένα λάθος τους επειδή εμείνας στο πιο στημένο... Πώς να σου το πω... Η αλήθεια, ο κόσμος θέλει την αλήθεια. Και μέσα στα social πλέον είδα κάτι... Πόσες φορές τις ειδήσεις εν παραπληροφόρηση. Γίνονται άλλα, δείχνουν άλλα. Καλά, εντάξει, και στα social media, media. Αλλά στα social media πλέον είναι να βρεθεί ένας πελός που έφκαλε βίντεο και την ώρα να το ανεβάζει. Πλέον, δηλαδή, να ακούσεις 1 εκατομμύριο απόψη, δεν είναι μια η άποψη που άκουσα απόψε στις ειδήσεις και τέλειωσε. Εν τούτον που θεωρώ εγώ ότι άλλαξε λίγο τον κόσμο. Εγώ πιστεύω ότι απλά έχεις faster access to news. Ναι, μπορεί να μάθεις πολλά παραπάνω πράγματα, ας πούμε. Ενώ και εγώ αν είναι χώρα, προφανώς δεν είμαι στην τηλεόραση μπροστά και περίμενα. Άμα να μου είναι 8 στην καραντίνα, η αλήθεια έπαθα έναν addiction με τα νέα, να την πω την αμαρτία μου. Είχα αλάρπα στο τηλέφωνο μου ότι ήταν το μέσα στα γεγονότα. Το λοιπόν, πλέον εγώ τα νέα να μπω σε σελίδες manually να διαβάσω. Ή να δω κάποιο βίντεο, ας πούμε. Εν τζον ότι να ασχολούμαι με τα νέα επειδή τα θέλω στην τηλεόραση. Αλλά φαντάζομαι 95% των κόσμων που σε ξέρει από τα social media ή από το ράδιο. Θεωρώ πως ναι, διότι ξεκινήσαν πρώτα κιόλας. Δηλαδή, και εκείνο που έφερε το ράδιο και τα υπόλοιπα. Και θεωρώ ότι ναι, επηρεάστηκαν και τα δυο δηλαδή που τα social που ξεκινήσαμε. Ναι, τα social media μας έφερα στο ράδιο. Γνώρισες ποτέ άνθρωπο που σε ακούει από το ράδιο? Εν τούτο, δηλαδή, ας πω να σου μιλήσω ειλικρινής, οι δικές μας ηλικίες, οι πιο νέοι καταλαβαίνομαστε. Καταλάβω τι εννοεί ο Φιδιά και εγώ όταν ήμουν στο ράδιο, λαλώ, έχαμε ακροατές κάθε μέρα μέσα στο Viber μας που θα μας στείλουν μήνυμα σταθερά κάθε μέρα. Και όταν έχει φορές που ας πούμε είμαστε έξω στον κόσμο και θωρώ και ακούω στο ράδιο, παθαίνω και εγώ λίγο. Και εγώ στην αρχή να παθαίνω. Και παίρνω και λίγο πάνω με κάπως. Ρε, επειδή εμείς μιλούμε πίσω από ένα μικρόφωνο. Δεν ξέρω εγώ ποιος έχει αυτοκίνητο του. Ούτε μπορείς να δεις τα views και για όλα. Να σου πω εντάξει, κάποια θωρίστα, αν δεν δείχνετε ας πούμε εμάς, πας το θωρώ κάποιες φορές. Ξέρεις πόσα views πιάνει η εκπομπή? Όχι, θωρώ ας πούμε το λεπτό ότι μες στο διαδικτυακό είναι τόσο, αλλά δεν είναι μετρήσιμο ή οτιδήποτε. Εν τούτο, δεν είναι μετρήσιμα. Οπότε εν τούτο δεν ξέρεις ποτέ, μπορεί να με σε ακούσει κανένας. Μπορεί να σε ακούν και 10.000. Οδηγούν την ώρα για τύχε. Και όταν μου το λαλούν για το ράδιο, είμαι κάπως... Η αλήθεια το feedback που ξέρουμε ότι μας ακούει ο κόσμος είναι επειδή λαλεί μας το. Αλλά θεωρώ όμως, για να είμαι ειλικρινής και δικαίως, ότι είναι επειδή εν τα social media και πρόθυσα εγώ το ράδιο, την εκπομπή που κάνω με τον Νικόλα και μάθαν την ο κόσμος και μπαίνει σταθερά. Ανακαλύψαμε την ταχυνοπιτά. Όχι, εννοώ ότι... Ξεκάθαρος ο λόγος που μας επιάσαν. Ναι, αλλά θεωρώ ότι εντζήνω μετά... Ξέρετε ότι έχουμε την grande ραδιοφωνική φωνή και τώρα θα συντονιστούμε εδώ. Μα είναι το που θέλει ο κόσμος, είναι προσωπικότητα. Όχι ρε, είναι τούτο που λαλώ. Θέλω να σου πω, πέραν του... λόγω του social media που μας ανακαλύψαν. Ακριβώς, ναι. Έτσι είναι επειδή έχουμε τις grande φωνές, να μην αστιευκούμαστε. Και που μας εκράξασαι, κάποιους, εμένα. Να μου είπες. Κάποιους εκράξαν μας που μπήκαμε στα ραδιόφωνα, κάποιοι της τηλεόρασης. Μόλις, επειδή ανακοινώθηκε τον Γιώργο να μπει Στέφανη στο Κίτσο στο ράδιο, ήταν η ίδια περίοδος. Ήταν η πανίδη ένα χρόνο στο Κίς. Και τέλος πάντων είχαν κάποιους που ήρθαν και είπαν, μπορώ να καταλάβω, βάλετε τους influencers να μπουν στα ραδιόφωνα. Και ξέρω, αρχικά. Ήταν πριν να γίνω πολιτικός. Ναι, νομίζω. Ναι, λίγο πριν. Και λαλώ, τα είχαμε κάπως εγώ, καλά λαλώ. Ας πούμε, αν το πάρουμε διαφορετικά. Εσείς όλοι τις τηλεοράσεις, τι προσπαθείτε να γίνετε influencers καλά. Αν το πάρουμε έτσι.
Δηλαδή εννοώ... Δώστε τα πλάσμα, ρε. Όχι, εγώ σκεφτούμε το που λες τις πλευρές. Πολιτικός, ναι. Σκεφτούμε το που λες τις πλευρές. Και ήθελα να λέω, σαν Θεός τάχα, εννοείται, αν δεν είμαι καλός, πείτε μου το τάχα. Αλλά εγώ στο ράδιο ήθελα να κάνω και πράκτης να δω ότι όντως είμαι καλός. Εγώ που την πρώτη εβδομάδα έκατσα μάθω όλη την κονσόλα, μπόξω, να ξέρω, να χειρίζομαι, να βρίσκω τα θέματα μου. Εν είναι ότι πιάτσαμε και απλά για να λέω «Γεια σας είμαι ο Θεός, γεια σας είμαι ο Θεός». Απλά επειδή έχω τους followers τάχα. Θεωρώ ότι κάτι είδαν και οι άνθρωποι για να με πιάσει. Γιατί αλλιώς πιάνναν μας ούλους. Αλλιώς έφτιαχναν ούλους τους ραδιοφωνικούς παραγωγούς και πιάνναν ούλους τους tiktokers. Όχι, είναι έτσι τάχα.